Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Γιώργο Τσούκαλη, ιδιωτικό ερευνητή, να μας βοηθήσει λίγο, γιατί έχουμε δύο υποθέσεις. Κύριε Τσούκαλη, δεν σας έχουμε κοντά μας, δεν τα καταφέραμε λόγω της κακοκαιρίας. Λόγω καιρού. Δεν τα καταφέραμε γιατί είναι λίγο δύσκολες μέρες. Μην ξεχνάτε ότι έχετε και ένα θέμα δικό μου σήμερα εκεί με την 35χρονη, αν δεν κάνω λάθος. Και με αυτό θα ξεκινήσουμε, γιατί είναι το φρέσκο και θα πάμε μετά στο άλλο, το οποίο αναδείξαμε και χθες στην εκπομπή. Τι είναι αυτή η 35χρονη, λοιπόν, η οποία κατηγορείται για αρχαιοκαπηλεία και για αρχαία νομίσματα? Είναι αρχαία νομίσματα και μια σφραγίδα. Είχαμε την πληροφορία με τους συνεργάτες μας. Καταρχάς θα πρέπει να πούμε ότι αισίως φτάσαμε τις 17.188 αρχαιότητες που έχουμε παραδώσει εθελοντικά στην πολιτεία με τις έρευνές μας. Μπράβο. Και πραγματικά αισθάνομαι έτσι χαρούμενος ιδιαίτερα. Είχαμε την πληροφορία πριν από αρκετούς μήνες με τους συνεργάτες. Ενημέρωσα όπως πάντα την ελληνική αστυνομία και συγκεκριμένα στην περίπτωση αυτή το Τμήμα Προστασίας Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Και προχτές δύο συνεργάτες μου μαζί με άντρες και μία γυναίκα από την Προστασία Πολιτιστικής Κληρονομιάς κατάφεραν να εντοπίσουν στο κέντρο της Πάτρας την 35χρονη, η οποία είχε ένα παιδάκι και είχε βγει στη γύρα για να ξεπουλήσει πολιτιστική κληρονομιά. Δυστυχώς είναι μια, έτσι θα τη χαρακτήριζα τα φόπλακα του ελληνισμού, αυτό που γίνεται, και εθνική μειοδοσία. Το έχω πει χιλιάδες φορές. Ξεπουλάνε την Η περιουσία Ελλάδα δεν είναι μας. μόνο 132.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Κύριε Τσούκαλη, είναι πρωτίστως και η πολιτιστική κληρονομιά. Πολύ καλά το λέτε. Ξεπουλάνε την περιουσία μας, την πολιτιστική μας κληρονομιά, την παράδοσή μας με αυτόν τον τρόπο. Τι νομίσματα ήταν αυτά, κύριε Τσούκαλη? Είναι νομίσματα ακόμη, δεν έχουν αποφανθεί οι αρχαιολόγοι. Ξέρετε, μια πρώτη κουβέντα έγινε, από εκεί και πέρα είναι θέμα χρόνου να αποφανθούν ακριβώς. Ξέρετε, δεν είναι και τόσο εύκολο να πούμε ότι είναι εκείνο. Ναι. Γιατί εγώ τουλάχιστον δεν είμαι και αρχαιολόγος. Εγώ ερευνητής είμαι. Σωστά. Και έχω αυτό το ψώνιο της καταπολέμησης. Μάλιστα. Αλλά δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, γιατί δεν μου αρέσει να λέω υπερβολές. Αλλά είναι μια σημαντική δουλειά. Είναι νομίσματα και η ασφραγίδα, τα οποία εμπίπτουν στο νόμο περί αρχαιοτήτων. Για πάμε Και τώρα. θέλω να ευχαριστήσω άλλη μια φορά το Τμήμα Προστασίας Πολιτιστικής Κληρονομιάς και το ελληνικό FBI. Έχετε μια πολύ αποτελεσματική συνεργασία και αυτό αρέσει σε όλους μας. 35 χρόνια τώρα, 35 χρόνια. Σωστά. Για πάμε τώρα και στην άλλη υπόθεση λίγο, με αυτό το κύκλωμα με τους πλαστούς πίνακες, που ένας εκ των κορυφαίων στελεχών ήταν, λέει, και δικηγόρος, ο οποίος δίδασκε και σε σχολεία στη Φυλάκων. Καλά, αυτό δεν λέει τίποτα, διότι έχουμε δει πολλούς εγκληματίες του Λευκού Κολάρου. Η συγκεκριμένη περίπτωση είναι πραγματικά μια τεράστια επιτυχία, γιατί οι συγκεκριμένοι άνθρωποι έχουν, υποθέτω, κλείσει πολλές οικογένειες από οικονομικής πλευράς. Και τι εννοώ? Καταρχάς, για να είμαι απόλυτα δίκαιος, θα πρέπει να ξεκινήσω από το γεγονός ότι θα έπρεπε να δικάζεται εντός ή εκτός εισαγωγικών και η αφέλεια. Οι πραγματικοί συλλέκτες δεν πέφτουν σε τέτοιες παγίδες, οι αφελείς πέφτουν. Ναι. Διότι ο πραγματικός συλλέκτης θα ψάξει να βρει, εάν είναι γνήσιος ο πίνακας, έχει τρόπους να τα ελέγξει και δεν πέφτει σε παγίδες. Και δεν θα τα πάρει και από οπουδήποτε, νομίζω, κύριε Τσούκαλη. Και σε τέτοιο αριθμό. Και σε τέτοιο αριθμό. Εγώ να σας πω, μπορεί να πάρει και από οπουδήποτε, αλλά θα το ελέγξει. Λοιπόν, η απάτη αυτή είναι διαχρονική. Πριν από 25-30 χρόνια είχα φέρει στο φως μια ανάλογη περίπτωση, που μάλιστα στην εξίσωση υπήρχε και το εξής εκπληκτικό. Κάποιοι από τους πλαστογράφους είχαν πλησιάσει έναν πολύ μεγάλο Έλληνα ζωγράφο, εκμεταλλευόμενοι τα πάθη του, τον έβαζαν, υπέγραφε σε καμπάδες. Για να είναι γνήσια η υπογραφή του. Τι λέτε τώρα? Ακριβώς. Η υπογραφή ήταν γνήσια, αλλά το έργο δεν ήταν γνήσιο. Και πηγαίναν στο εξωτερικό, κάναν event στους Έλληνες που είχαν καημό να πάρουν ένα πίνακα ενός Έλληνα ζωγράφου και τελικά τι παθαίνανε? Νομίζαν ότι είχαν ένα πίνακα, φερειπίν, στη Γερμανία 20.000 μάρκων, γιατί τα μάρκα ήταν τότε, και τελικά ο πίνακας δεν έκανε ούτε 100 μάρκα. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, λοιπόν, δεν ξέρουμε τι παρελθόν έχουν. Αυτό ελέγχεται από τις διοκτικές αρχές
Και σε πόσους άλλους έχουν πουλήσει πίνακες οι οποίοι δεν αξίζουν ούτε 50 ευρώ. Λόγω του όγκου των έργων, τα οποία κατασχέθηκαν και παρουσιάστηκαν και τα είδαμε όλοι, και των συγκεκριμένων ζωγράφων, φαντάζομαι ότι δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνουν. Δεν μιλάμε Έτσι για έναν ή πιστεύω δύο πίνακες, μιλάμε για δεκάδες έργα τα οποία βλέπουμε στην παρουσίαση. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Εγώ πιστεύω ότι έχουν πουλήσει και κάποιους άλλους πίνακες, για να μην πω αρκετούς, και έχουν εξαπατήσει ανθρώπους οι οποίοι νιώθουν ότι το γραφείο τους ή το σαλόνι τους έχει ένα σπουδαίο πίνακα και τελικά δεν έχει τίποτα. Πάντως αυτό που είπατε για την αφέλεια, κύριε Τσούκαλ, είναι πραγματικά είναι πολύ τεράστιο σωστό. πρόβλημα. Ναι, είναι πραγματικά πολύ σωστό, γιατί αυτό είχε ξεκινήσει όλο λάθος ούτως ή άλλως. Δηλαδή υποτίθεται ότι είχε αγοράσει από αυτούς και κάποιες ράβδους χρυσού. Που και δεν ήταν δεν μπορούσε χρυσός, να πάρει αυτό, τα χρήματα και πάλι τους του είπαν να θα σε πληρώσουμε με πίνακες. Και πάλι τους εμπιστεύτηκε. Μα μου δίνετε μία πάσα να σας πω και το εξής. Ακόμη και με τους ράβδους χρυσού έχουν εξαπατηθεί πάρα πολύ, διότι υπάρχει ένα μέταλλο πυρίτης, ο οποίος μοιάζει με το χρυσό. Και δημιουργούν τέτοιους ράβδους χρυσού, όπως και λίρες, κάλπικες από πυρίτη, και εξαπατούν τον κόσμο. Ναι. Θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί και θα πρέπει, αν θέλουν να κάνουν μια επένδυση, να την κάνουν νόμιμα και να εμπιστεύονται κάποιους οι οποίοι έχουν γνώση. Εδώ αυτό είναι αυτό γίνεται που μόνο λέμε, όταν γίνονται νόμιμα. ότι λάμπει δεν είναι χρυσός, κύριε Τσούκαλη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε Σας καλά. ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Προσοχή στους δρόμους.